Αν σκέφτεστε να πάρετε παρατήσια ζευράκια, δείτε πρώτα τα βασικά θετικά και αρνητικά τους. Τα ζευράκια είναι αρκετά ανθεκτικά, δεν έχουν πολλές απαιτήσεις, προσαρμόζονται εύκολα σε διάφορες συνθήκες και είναι γενικά ιδανικά για κάποιον που ξεκινάει τώρα με πουλιά. Είναι πολύ δραστήρια και κοινωνικά. Το να τα παρατηρήσει έχει πάντα ενδιαφέρον, ειδικά όταν είναι σε ζευγάρι ή μικρή ομάδα. Έχουν πολύπλοκες συμπεριφορές, κάνουν ήχος μεταξύ τους και χτίζουν φωλιές με κάθε τι που βρίσκουν. Επίσης, λόγω της κοινωνικότητάς τους, δεν χρειάζεται να ασχολείσαι διαρκώς, αρκεί να έχουν σύντροφο ή παρέα του ίδιου είδους. Ένα από τα βασικά μειονεκτήματα είναι ότι κάνουν αρκετή φασαρία καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Δεν είναι δυνατή φωνή όπως ενός παπαγάλου, αλλά είναι σταθερά ενεργοί και μιλάνε συνεχώς μεταξύ τους. Αν θες ησυχία στο χώρο σου, μπορεί να σε κουράσουν. Επίσης, δεν είναι πουλιά που εξημερώνονται εύκολα. Προτιμούν να αλληλεπιδρούν με άλλα πουλιά και όχι με τον άνθρωπο. Και τέλος, είναι πιθανό να τσακώνονται με άλλα ζευγάρια αν ο χώρος δεν είναι αρκετός ή αν δεν ταιριάζουν μεταξύ τους. Αν όμως τους προσφέρετε τα βασικά, τροφή, καθαριότητα, εμπλουτισμό, είναι πολύ χαριτωμένα και απολαυστικά πουλάκια.